Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Είστε η καινούργια γενιά των Ρουλαλά. Αλλά ας μην μιλήσουμε γι' αυτό, θα ακούσουμε σε λίγο από τον εξυγχρονιστή. Θα ήθελα να μας παρουσιάσετε τον εαυτό σας και βασικά ο λόγος είναι που είστε Έλληνες του εξωτερικού. Μάλιστα, τώρα ξεκινάω εγώ λοιπόν. Ναι. Αλέξης. Αλέξης Χρήστης. Έλληνας του εξωτερικού από τα 6 μου. Στις Βρυξέλλες καταρχάς. Ένα πέρασμα από την Νότια Γαλλία, μετά από το Παρίσι και τώρα πάλι στις Βρυξέλλες. Σπουδές στο εξωτερικό και πλέον δουλειά στο εξωτερικό, στην Βελγική Τράπεζα Fortis, η οποία θα γίνει BNP. Αγοράστηκε. Η οποία αγοράστηκε από την BNP και θα βρεθεί στον Και αγοράσαν και εσένα μαζί με την τράπεζα. Μας αγόρασαν όλους τους υπαλλήλους και περιμένουμε Τις απολύσεις. τις απολύσεις ή κάποια μετάθεση, θα δούμε. Μάλιστα. Τις εξελίξεις. Η σχέση σου με την Ελλάδα. Στοργής, αγάπης και καλοκαιρινών διακοπών. Όταν σκέφτομαι Ελλάδα, σκέφτομαι καλοκαιρινές διακοπές και καλοκαιρινές παρέες. Αγαπάς δηλαδή τον κύριο Σκούφη, τον κύριο Καραμαλή, τον κύριο... Όλους όσους διαχειρίζονται τα κοινά. Μάλιστα. Ιδιαίτερα τα οικονομικά, εσύ τους οικονομολόγους. Οικονομικά θέματα, γιατί τα καταφέρνουν. Τα καταφέρνουν, πήγαμε Σε καλά. αυτό το τομέα καλύτερα από τους άλλους. Τώρα πήγαμε καλά. Και στο εξωτερικό υπάρχει ανταπόκριση. Δηλαδή όταν μιλάω με Βέλγους φίλους μου, αναγνωρίζουν Την αξία μας. Μάλιστα. Τι να αγοράσουμε, τι να αγοράσουμε. Καμιά μετοχή, έχεις να μας πεις τίποτα. για τη Να Γαλλία. επενδύσουμε. Για τη Γαλλία, για πες Να έστω. αποφύγουμε την Ελλάδα τώρα, γιατί Να αποφύγουμε. τις εκλογές... Καλά, ας μην συνεχίσουμε αυτό το θέμα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, εγώ είμαι ο Αλέξανδρος Δρόσος. Αλέξανδρος. Δρόσος. Είσαι ο γιος της Ελισάβετ και του Γιάννη, έτσι. Αυτός είμαι. Και πού ζεις τώρα? Τώρα ζω στο Λονδίνο, σπουδάζω μουσική τα τελευταία 2 χρόνια. Μουσική. Και συγκεκριμένα κλασική και ηλεκτρονική σύνθεση. Κλασική σύνθεση. Και ηλεκτρονική σύνθεση, και τα δύο. Και αυτό ζω τα 2 τελευταία χρόνια στο Λονδίνο. Και έρχομαι πια στην Ελλάδα Χριστούγεννα, Πάσχα και καλοκαίρι. Δεν περνάς καλά βέβαια. Και περνάω βέβαια πολύ καλά. Τι δουλειά κάνεις τώρα στη μουσική, σε ποιο χώρο δουλεύεις της κλασικής μουσικής? Σε ποιο χώρο συγκεκριμένα αυτόν τον καιρό ασχολούμαι πιο πολύ με μινιμαλιστική μουσική. Αρκετά μινιμαλιστική μουσική, αλλά κινούμε αρκετά, ας πούμε, προσπαθώ να είμαι ευέλικτος. Για πας μας μερικούς συνθέτες. Είμαι πολύ μεγάλος φαν του Arvo Pärt, του Henry Torres και του John Adams και της Σοφίας Γκουμπαϊντουλίνα, Ρωσίδα συνθέτρια. Πώς λέγεται αυτή, δεν τη ξέρω. Σοφία Γκουμπαϊντουλίνα. Γκουμπαϊντουλίνα, Ναι, μάλιστα. ναι. Δεν έχει έρθει στο Μέγαρο ακόμα. Μάλιστα. Τι ξέρεις και εσύ από μουσική? Μαθαίνω από τον Αλέξανδρο. Μόλις τώρα. Όργανο, παίζεις? Παίζω πιάνο πολλά χρόνια. Αλλά ξέρεις και τον Ζαμπρόπουλο, το δικό μου. Ξέρω και τον Ζαμπρόπουλο, τον έχω δει κιόλας ζωντανά. Καλός. Καλός είναι, καλός είναι. Jazz τον έχω δει, όχι κλασικά. Γιατί ψηλές? Και τώρα... Μισό λεπτό γιατί έρχεται. Ποιος έρχεται δεν ξέρω, με ειδοποίησαν ότι έρχεται. Ούτως. Δεν βλέπω κανένα να έρχεται. Χάσαν την πόρτα. Αυτοί που έρχονται δεν ξέρω ποιοι είναι, αλλά χάσαν την πόρτα. Εσύ ποιος είσαι πάλι? Εσύ ποιος είσαι πάλι λέω, αλλά δεν ακούς. Δεν είσαι Έλληνας του εξωτερικού, έρχεται. Ο υποψήφιος. Χαίρετε. Κύριε Μπίστη, χαίρετε. Είστε υποψήφιος? Καλά. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε λίγο. Όλοι αυτοί οι μινιμαλιστές που λες κλασικοί ξεκινάνε από το Steve Reich ή από κάποιον άλλον? Πού είναι οι ρίζες τους? Από εκεί ξεκινάνε, αλλά πια έχουν μια πολύ ευρωπαϊκή φωνή, πολύ διαφορετική από όλους τους Αμερικάνους. Ναι. Αυτό.
Και καμία σύνθεσή σου, ξέρουμε, έχουμε. Όχι ακόμα, ξέρω ότι υποσχέθηκα για το vlog, αλλά θα έρθει σύντομα. Μάλιστα. Ωραία, ελπίζω να έχουμε την αποκλειστικότητα την παγκόσμια. Τι τίτλο θα έδινες στην πρώτη σύνθεση του Αλέξανδρου Αλέξη? Αν την έχεις ακούσει δηλαδή, αν την έχει περιγράψει έστω. Να επιβεβαιώσω εδώ αν όντως λέγεται έτσι. Βραδινός περίπατος. Βραδινός περίπατος. Να απαντήσω όπως λέγεται. Έχετε και βρυσούλες δηλαδή. Ναι, λέγεται τούβλα. Τούβλα. Α, αναφέρεται στην ελληνική παιδεία μάλλον. Στην ανωτάτη παιδεία. Bricks είναι Bricks. Μάλιστα. Και θα τη φέρω σε... Λοιπόν, Έλληνες του εξωτερικού, ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μας κάνετε να μας δώσετε. Να ζήσετε καλά και κάποτε ελπίζω η πατρίδα να σας κερδίσει αφού λύσει μερικά προβληματάκια που έχει τελευταία. Μην ενοχλείς το γιο μου, σε παρακαλώ. Να και ο πατέρας, ο περήφανος πατέρας, ο οποίος θα είναι και υποψήφιος. Με ποιο κόμμα και πίστη είσαι? Θα με παρενοχλείς. Δεν θα πάψει να μιλάει. Καλώς. Με όποιο θέλω. Γεια σας, με όποιο θέλω. Χαίρετε. Εσείς ποια είστε? Ναι. Είσαι η Μυρσίνη. Είσαι η κόρη του Γιάννη και της Τζένης. Και περνάς καλά? Είχες πάει στη Λίμνο? Και καλά ήτανε? Είσαστε πολλά παιδιά? Ναι, πολλά. Μια χαρά ήταν. Και με τους μεγάλους, εντάξει? Ναι. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ.